Γεια σας παιδιά, σήμερα θα δοκιμάσουμε τάκης. Όχι, θα δοκιμάσουμε τάκης που είναι πάρα πολύ καθαρά. Φοβάμαι, είχα φάει και σήμερα στο σχολείο μου. Είχα φάει ένα κεφαλικό, αλλά δεν ήταν καθαρά αυτά που φάγα. Ήταν λίγο καθαρά, αλλά τώρα θα κατεβάσω τα extreme. Δηλαδή, άμα τέτοιο θα βάλω λίγο Skittles. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πολύ προσοχή. Θα φέρω ένα ψαλίδι. Παιδιά, δεν βρήκα. Να μου το δείξει ο αδερφός. Ανοίξτε το. Παιδιά! Να μιλήσεις. Βρωμάει γριά. Μίλησε τα. Όχι. Έλα, πήγε. Δεν είδα τα πορτοκαλί. Δεν είδα πορτοκαλί. Καλά και αυτό πορτοκαλί. Πολλές. Για σευκή του. Θα το κάνω για τους YouTubers. Μου φαίνεται σαν τιμονερό. Γιατί? 1, 2, 3. Ωραία, Ρε, μην κάνεις spoiler. Ρε, δοκίμασα μα δες. Take a look at my boyfriend. Take a look at my boyfriend. Παιδιά, σας λέω, μην το φάτε. Τώρα αυτά θα μπω στα σκουπίδια. Έφαγα τόσο και καίει. Έφαγες τόσο πολύ. Και καίει κόρη. Ή και καίει. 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 Δεν καταλάβεις. Παιδιά, σας λέω μην το δοκιμάσετε. Don't try at home. Είναι πάρα πολύ hot. Don't try at home. Έπρεπε να πάρω τα άλλα που ήταν hot. Don't try at home, είναι. Don't try it, guys. Παιδιά, μην το δοκιμάσετε με τίποτα. Θα το δώσω μόνο στους μαθητές μου. Παιδιά, τώρα μου ανέβασε η πίεση, μου περνάει ο λαιμός μου.
Παιδιά, μην το πάρετε, είναι τσάμπα λεφτά. Το 3,5 ευρώ ή εκεί κάνει 7,5. Τσέκε λίγο κοντά. Παιδιά, μην Μην τα πετάξεις, θα τα φας όλα. Φάε εσύ, φάε. Άντε ρε. Φάε ρε. Άντε ρε νούμερο. Λοιπόν, Πάει. Να πίναμε τσάμπα. Λίγο. Πάει. παιδιά, λέω τα μέχρι πάρα το νερό, το ήπια. Γιατί εγώ θα μπορώ στους υπασιστές με αυτό. Δεν ξέρω πώς το τρώνε, αλλά μέσα έχει... Παιδιά, φοβάμαι να το διαβάσω. Πάει. Παιδιά έκανε φέγγι. Σνακ καλαμποκιού με καρικεύμα. Παιδιά έκανε φέγγι. Τσίλι. Oh my god, έχει τσίλι. Παιδιά κάνει fake, δεν δοκίμασε. Το δάκρυσε και το έφτιασε. Τι λέει? Κάνει... Δεν κάνω fake. Έχεις χαζέψει. Και παιδιά, bye bye. Πάρε